Έλα μπρο, νομίζω κάνω record. Ναι ρε μαλάκα, TDS όλοι like. Πάμε όλοι like. Κάνεις να σε δυναμώσεις. Να, ωραία, για μιλά. Φώναξε! Ναι ρε μαλάκα. Are beginning to run down the field. We cannot be defeated. Our recruits are the finest in the field. Τι μαλάκα, κοίτα εδώ το μουνό πάνω του τρέχει και να πάει κάπου. Όλοι like. Γαμώ μανάκια. Κάντε like. Να σου το βάλω εδώ μόνο. Μην αγχώνεσαι, έχω τον Gatling. Πάμε όλοι like για αυτό το play. Όλοι like. Όλοι like για παραπάνω βίντεο. Φαντάζεσαι το mic μου να μην ακούει, όχι ακούγεται. Like! Subscribe, share, hit the bell. Καλά, τίποτα δεν περάει ρε μαλάκα. Έκανα level 5 του Gatling. Κάνε level 5 DJ ρε μαλάκα, μας τρελάνεις όλους εδώ πέρα. Πάει, δεν θα πάρει like το βίντεο ρε μαλάκα, δεν θα πάρει likes ρε μαλάκα. Μάγκες, στα 10 likes κάνει level 5 DJ. Όλοι like τώρα. Level 5 DJ. Όλοι like. Και comment. Όποιος κάνει scroll θα του ψοφίσει οικογένεια. 10 χρόνια κακής τύχης άμα κάνετε scroll. Άμα κάνετε like, τι δώρο θα πάρουμε. Οπ, κοίτα τον Gatling. Όλοι like μαλάκες, level 6 Gatling. Κοίτα τον damage που κόβεις ο τέτοιο, το βλέπεις. Γάμισε ένα ακόμη σπασμένο είναι, τι στο μούτσο είναι αυτό το damage.
Molten Summoner? This could be a massive problem for you. That's it. Όλοι like, όλοι like, όλοι like, όλοι like, σας παρακαλώ πολύ, όλοι like. Μαλάκα, τι damage είναι αυτό? Θα βάλω engineer. Level 6 engineer, μαλάκες, όλοι like. Κοίτα τι φώναξα, μάνο. Μπρο, κοίτα πόσο damage έχει κάνει στον Gatling. Ακόμη σπασμένο είναι. Γι' αυτό όλοι like, μαλάκες, για να πάει nerf. Γάμισε ένα για να πάει buff, τι είμαι μαλάκας που περίμενα να φτάσω. Τι level έπρεπε να φτάσω, 175. 700 ώρες gameplay για αυτό το πράγμα. Κάνε το buff, ρε μαλάκες, πιο σπασμένο. Ξόδεψα και τόσα λεφτά για τη μαλακιά. Κάτσε εδώ να βάλουμε λίγους engineer τώρα. Πω, τι ωραίος ήχος είναι αυτός. Κοίτα, κάνει stun ενώ για τον κάτι κάνει, δεν τρώει καν stun ρε μαλάκα, έτσι σπασμένο. This is it. The Molten Warlord thinks he can challenge us. Fight fire with fire in your heart. Dominate the battlefield and show no mercy. Τι γίνεται, λίγο easy, ιδέα μου. Ρε μπρο, αφού είναι easy, ρε μπρο, είναι easy. Ήρθαν και τα τέτοια τα μπουρδέλα. Έκανε σαν το... ...423 κάπου, κοίτα πόσο damage έσκαψε και έκανε στο Molten ρε μαλάκα, πάμε καλά. Σπασμένο tower. Μάνο, πες τη λέξη. Πες κάτι, κάτι δυναμικό για να κλείσεις. Πες ένα όλοι like, φώναξε ρε μαλάκα. Όλοι, το ακούσατε, όλοι like.